Θα έχουμε φοβερή παράσταση Πινόκιο. Για να δούμε, κάνετε και ωραίες κατασκευές, βλέπω, μάθεστε κιόλας, τι ωραία πράγματα. Σήμερα είναι άφωνη γιορτάζει. Και δεν ακούγεται τίποτα περίπου, θα ξεκινήσει. Ένα πολύ όμορφο κομμάτι ξύλου και άρχισε να το σκαλίζει και να το φροντίζει και να το δίνει σχήμα εδώ. Και εδώ. Και εδώ. Λοιπόν, παιδιά, νομίζω ότι είναι έτοιμη, Δεν θα δοκιμάσω. Πολύ ωραία η κούκλα μου, Είδατε κάτι? Ναι. Για να δοκιμάσω λίγο πάλι. Φοβερή, Πού νύχτηκε, παιδιά, είναι πάγκερ. Μα είναι δυνατόν. Θα σκίσω τα πτυχία μου, Άξα να το κάνω, μου βγαίνει. Όχου, να με τρομολογάς πολύ ώρα με αυτούς εδώ τους πάγους. Εντάξει, με έφτιαξες, αλλά όχι και να με πουρνουκλώσεις και έτσι. Η κούκλα μίλησε, ρε παιδιά. Τι φλέξι μου είναι αυτό, βοήθησε με επιτέλους. Μα, τους πάγους που χρειάζεσαι για να περπατάς, αν σου τους βγάλω, πώς θα περπατάς, καλέ. Σίγουρα δεν προλάβω, Λέξη είναι η κούκλα που κινείται χωρίς τους πάγους. Τι λένε αυτό? δεν είναι καθόλου δύσκολο, να κοίτα πώς. Ένα και δύο και τρία και τέσσερα. Περίμενε, εγώ σε έφτιαξα για να έχεις συντροφιά. Τι χάθηκες τώρα? Εδώ είναι. Περίμενε, δεν μπορώ να σε κυνηγάω άλλο, κουράστηκα. Εξάλλου, θα πρέπει τώρα να σου βρούμε και ένα όνομα. Όνομα. Βέβαια, όλοι πρέπει να έχουμε ένα όνομα. Αλλιώς πώς θα μας φωνάξουνε στον δρόμο? Ψιτ. Φαντάσου να πάρεις ένα γράμμα που να λέει «Αγαπητέ κύριε Ψιτ». Δεν ξέρω εγώ τι είναι ένα γράμμα, αλλά νομίζω ότι έχεις δίκιο. Λοιπόν, λέω να σε ονομάσω Νιπόκιο. Σου αρέσει αυτό το όνομα? Νιπόκιο. Δεν ξέρω. Όχι. Το όνομα, παιδιά. Νιπόκιο. Όχι, κάτι δεν μ' αρέσει. Μήπως Πικόνιο? Πικόνιο. Εμένα μου αρέσει πικόνιο. Όχι. Κάτι δεν μου ταιριάζει, ρε παιδιά. Μήπως Σκορδονιπόκιο? Δεν απέσιο. Εσείς πώς λέτε δηλαδή, ρε παιδιά? Πινόκιο. Αυτό μάλιστα. Πολύ ωραία ιδέα. Αν σου αρέσει και εσένα, εντάξει. Και εμένα μου αρέσει. Σου πάνε όμως αυτά τα ρούχα, Μοιάζεις τώρα με αληθινό αγόρι. Αλήθεια λέει. Μοιάζω με αληθινό αγόρι. Μπράβο, έτοιμος για το σχολείο. Είσαι πολύ καλός για Ροτσεπέτο, γι' αυτό και εγώ θα είμαι πολύ μελετηρός. Έφυγα για το σχολείο, θα τα πούμε το βράδυ. Μη θα σε περάσει τον δρόμο και να έρθεις κατευθείαν από το σχολείο στο σπίτι. Έγινε, γεια σου Τσεπέτο. What?